ιδιαίτερη χαρά για μας φέτος, γιατί γιορτάζουμε και τα 85 χρόνια λειτουργίας της εταιρείας. Από το 1930 έως σήμερα η Aeon βρίσκεται στο προσκήνιο της αγοράς σοκολάτας στην Ελλάδα και έχουμε και μια ιδιαιτερότητα που νομίζω αξίζει να την τονίσουμε. Είμαστε και η μόνη πλέον εταιρεία στην Ελλάδα η οποία ξεκινάει την παραγωγή των προϊόντων της από το σπόρο του κακάο. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ σημαντικό γιατί μας δίνει την δυνατότητα να επιλέγουμε ακριβώς τις ποικιλίες του κακάο που θέλουμε να φέρουμε, ώστε να επιτύχουμε και ακριβώς τις ποιότητες και τις γεύσεις στα προϊόντα που παράγουμε. Είμαστε μια 100% ελληνική εταιρεία με εργοστάσια μόνο στην Ελλάδα και παραγωγή μόνο στην Ελλάδα. Πραγματικά η περσινή μας σχέση με την ΔΕΘ και ΔΕΘ Helexpo και τη διοίκηση και τα παιδιά τα οποία οργανώσανε όλη αυτή την προσπάθεια ήταν άψογη. Είχαμε μια καταπληκτική εμπειρία και νομίζω φέτος θα είναι ακόμα καλύτερη. Το μουσείο φέτος είναι ακόμα μεγαλύτερο, παρουσιάζει νέα εκθέματα και νέα πράγματα. Κάτι άλλο επίσης πολύ σημαντικό είναι η συνεργασία που έχουμε με τη Σχολή Ξενοδοχειακών και Τουριστικών Σπουδών, τη Λεμόν, οι οποίοι κάποιοι σεφ και μαθητές της σχολής έχουν δημιουργήσει κάποια εκθέματα αποκλειστικά από σοκολάτα. Στην γκαλερί λοιπόν του Εργοστασίου και Μουσείου Σοκολάτας θα τα δουν τα παιδιά αυτά και οι επισκέπτες και θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ελπίζω πραγματικά να ευχαριστηθείτε την επίσκεψη στο μουσείο.